κατασκοποσίμη. Το όνομά μου εστί Γρηγόριος Λακεδαιμόνιος είμαι. Γεγονός 20 καί 2 ετέ. Λακεδαιμόνιος μεν είμαι. Εν τετάις Αθέναις οικό. Διότι εν τάις Αθέναις οικό. Διότι κατάσκοπος είμαι. Οι Λακεδαιμόνιοι φοβούνται τους Αθηναίους, και φοβούνται οι Αθηναίοι τους Λακεδαιμόνιους. Διότι οι Λακεδαιμόνιοι και οι Αθηναίοι αλλήλους φοβούνται. Οι Λακεδαιμόνιοι τας των Αθηναίων ναούς φοβούνται, και φοβούνται οι Αθηναίοι τους Λακεδαιμόνιους στρατιώτας. Εγώ ούν εν τάις Αθήναις, οικό είναι τα γενόμενα αγγέλα τους Λακεδαιμόνιους, πολύ φοβούμαι, κατάσκοποσον, αλλά τα εν τάις Αθήναις γενόμενα τους Λακεδαιμόνιους αί αγγέλα